Η κολική είναι ένα συχνό πρόβλημα που μπορεί να ταλαιπωρήσει ένα μωρό και να αγχώσει τους γονείς. Ευτυχώς όμως υπάρχουν τρόποι ανακούφισης για το μωρό. Ο παιδίατρος Σπύρος Μαζάνης θα μας πει περισσότερα. Κύριε Μαζάνη, οι κολικοί αγχώνουν τους γονείς, ειδικά εκείνους που έχουν αποκτήσει για πρώτη φορά μωρό. Δικαιολογημένα? Φυσικά και είναι δικαιολογημένα, διότι είναι καινούργιες εμπειρίες και κανένας γονιός δεν θέλει να βλέπει το μωράκι του να υποφέρει και να βασανίζεται. Άρα το κλάμα είναι πάντοτε κάτι που τους ανησυχεί. Εμείς λέμε ότι όταν ένα μωρό κλαίει, ή πεινάει ή πονάει. Εάν το παιδί πραγματικά πεινάει θα φάει, αν όμως πονάει δεν θα ικανοποιηθεί με το γάλα και θα συνεχίσει να κλαίει. Για ποιο λόγο κλαίει ένα παιδί? Πολύ συχνά είναι αυτή που λέμε η κολική του πρώτου τριμήνου, που συνήθως ξεκινούν λίγες μέρες μετά από τη γέννηση και διαρκούν το πολύ τους πρώτους 4 με 4,5 μήνες της ζωής του παιδιού. Οι γονείς αντιλαμβάνονται ότι το μωράκι τους μάλλον έχει αυτούς τους κλασικούς κολικούς που λέμε του πρώτου τριμήνου, επειδή εμφανίζονται συνήθως την ίδια ώρα το 24ωρου. Δηλαδή θα εμφανιστούν ή το απόγευμα ή τη νύχτα, αλλά περίπου την ίδια ώρα του 24ωρου και κρατάνε από λίγα λεπτά μέχρι και 2 και 3 ώρες. Τι κάνουν σε αυτή την περίπτωση οι γονείς? Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να κάνουν για να βοηθήσουν το παιδί τους πριν φτάσουν στο να δώσουν και φάρμακα και σιροπάκια αν χρειαστεί. Θα δώσουμε μερικά tips πώς μπορούμε να βοηθήσουμε ένα μωράκι που έχει κολικούς. Πώς μπορούμε λοιπόν να βοηθήσουμε το μωράκι από τη στιγμή που ξέρουμε ότι πονάει η κοιλίτσα του? Μία πολύ καλή κίνηση είναι να το πάρουμε, να το βάλουμε μπρούμητα επάνω στο χέρι μας, το πιάνουμε από το ένα ποδαράκι ώστε να μην πέσει, με αυτόν τον τρόπο δεν μπορεί να πέσει το παιδί με τίποτα, στηρίζουμε το κεφαλάκι του στο χέρι μας και όπως το κρατάμε στην αγκαλιά μας, φωλιάζει το μωρό, αισθάνεται μεγάλη ασφάλεια, νομίζει ότι είναι στην κοιλιά της μαμάς του, γιατί αφήνεται, κρεμάει τα χεράκια του και τα ποδαράκια του, με το χέρι μας πιέζουμε ελαφριά την κοιλίτσα και με το βάρος του, καθώς αφήνεται πάνω στο χέρι μας, πιέζεται περισσότερο η κοιλίτσα του, εκεί που είναι το πρόβλημα, και ανακουφίζεται, αλλά και ακόμα αν έχει και αέρια στην κοιλίτσα του, με αυτόν τον τρόπο το βοηθάμε να ελευθερωθεί. Το έχουμε λοιπόν στην αγκαλίτσα μας, του χαϊδεύουμε την πλατούλα ή τη χτυπάμε λίγο και το παιδί αρχίζει να ηρεμεί. Του λέμε ένα τραγουδάκι, μια ιστοριούλα, κάτι χαρούμενο και ησυχαστικό. Μπορούμε επίσης να το πάρουμε, να το φέρουμε στον ώμο μας και την κοιλίτσα του να την ακουμπήσουμε στον ώμο μας επάνω για να κρέμεται λίγο το κεφαλάκι του προς τα πίσω, προς την πλάτη μας και τα ποδαράκια του μπροστά στο στήθος μας. Με αυτόν τον τρόπο πιέζεται πάλι η κοιλίτσα του, καθώς ρίχνει το κεφαλάκι του προς τα πίσω, γίνεται μια διάταση του σώματος με πίεση στην κοιλίτσα του, με αποτέλεσμα να μπορεί να ηρεμήσει από τα πονάκια, να γίνει μια ενεργοποίηση των εντερικών ελίκων και ίσως να βγάλει και κάποια αέρια που έχει εκείνη τη στιγμή. Άλλος τρόπος που μπορούμε να κάνουμε είναι να το βάλουμε ανάσκελα και να αρχίσουμε να του κάνουμε μαλάξεις στην κοιλίτσα του χωρίς να χρησιμοποιήσουμε τίποτα, πιέζοντας λίγο την κοιλίτσα και στην προσπάθεια να μετακινήσουμε τα εντεράκια του, τα αέρια που πιθανόν έχει, δηλαδή να αλλάξουμε τη θέση των εντέρων του με ελαφριές κινήσεις. Επίσης μπορούμε τα ποδαράκια να τα πιάσουμε και σιγά σιγά με απαλές κινήσεις να τα πάμε προς την κοιλίτσα του, το σφίγγουμε, να δούμε μέχρι πού αντέχει το παιδί. Κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάρουμε ένα μαξιλάρι, να το βάλουμε το παιδί μπρούμητα, πάλι με τέτοιο τρόπο όπως το είχαμε στον ώμο μας, δηλαδή το κεφαλάκι να πέφτει λίγο μπροστά και τα ποδαράκια, ώστε να υπάρχει μια διάταση του σώματος. Με αυτόν τον τρόπο πιέζεται η κοιλίτσα και ηρεμεί. Μπορούμε να πάρουμε μία πετσέτα βαμβακερή, να τη ζεστάνουμε με ένα σίδερο και να το βάλουμε κατάστρακα πάνω στην κοιλίτσα του, χλιαρό βέβαια να είναι για να μην κάψουμε την κοιλίτσα του. Το καλύτερο απ' όλα έρχεται στο τέλος, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πιστολάκι που στεγνώνουμε τα μαλλιά, με χλιαρό αέρα το στρέφουμε στην κοιλίτσα του μωρού και μπορεί να φοράει τα ρούχα του και χωρίς τα ρούχα, και με αυτή την θερμοκρασία που εκπέμπει το πιστολάκι ηρεμούμε την κοιλίτσα, αλλά και ο θόρυβος που κάνει το πιστολάκι είναι ένας θόρυβος που το ηρεμεί το παιδί.
Εάν όλα αυτά δεν πιάσουν και εξακολουθεί το μωράκι να έχει πρόβλημα, τότε μπορούμε, εφόσον φυσικά έχουμε συμβουλευτεί και τον παιδίατρό μας, να του δώσουμε λίγο χαμομήλι να πιει, 20, 30, 40 γραμμάρια χλιαρό χαμομήλι ή χαμομήλι με τίλιο και γλυκάνισο μαζί. Μετά μπορεί να χορηγήσουμε κάποιες σταγονίτσες που υπάρχουν, κάποια σιροπάκια για τα πονάκια και όλα αυτά φυσικά εφόσον έχουμε συμβουλευτεί τον παιδίατρο και εφόσον πραγματικά υπάρχει τόσο μεγάλη ανάγκη, και μπορούμε να φτάσουμε μέχρι στο σημείο να αλλάξουμε το γάλα του μωρού εάν δεν θυλάζει, γιατί τώρα πια υπάρχουν και γάλατα τα οποία είναι ειδικά για τα παιδάκια που έχουν πονάκια. Δεν σταματάμε ποτέ το μητρικό θυλασμό, διότι το γάλα της μαμάς είναι το πιο κατάλληλο ακόμα και για τα πονάκια. Μπορούμε όμως να προσέχουμε λίγο την διατροφή της μαμάς, γιατί επειδή ό,τι τρώει η μαμά περνάνε και στο παιδί, μπορεί να υπάρχει κάποια τροφή που να δημιουργεί ιδιαίτερα αέρια ή πονάκια στην κοιλίτσα του μωρού και πάμε λίγο ψάχνοντας. Μπορεί να είναι τα όσπρια, μπορεί να είναι το κουνουπίδι, το μπρόκολο, τα όξινα φρούτα. Πάμε σιγά σιγά ψάχνοντας. Δεν απαγορεύουμε εξ αρχής τίποτα στη μαμά, μην τυχόν και τίποτα να φάει η μαμά, μην τυχόν και κάνει πονάκια στο μωρό, αλλά στην πορεία αν δούμε ότι τα πονάκια είναι έντονα, ψάχνουμε και προς αυτή την κατεύθυνση όσον αφορά την διατροφή της μαμάς.